των εχμαλώτων ελευθερωτή και των φτωχών υπερασπιστή, ασθενούντων ιατρός, βασιλέων υπερμαχός, ο Θεός μόρε μεγαλομάχης και ονειές, έστε με Χριστόν Θεό, σωτήνες και να το βοηθούμε και να βεβαιώνουμε τον εαυτό μας και τους άλλους ανθρώπους ότι ο θάνατος δεν έχει τόπο στη ζωή μας, ότι ο θάνατος δεν μπορεί να πλησιάζει καθόλου τη σκέψη μας, καθόλου τη ζωή μας και ότι εμείς δεν μπορούμε να καταφέρουμε εις εκείνον, ούτε καν να το σκεφτόμαστε, ούτε καν να περνά από το νου μας, γιατί όπως ξέρουμε ποτέ στον τόπο μας, σε παλιότερα χρόνια δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα ποτέ. Οι άνθρωποι παλιότερα είχαν υπομονή και καρτερία και αντέχαν να ξελίσουν τη δυσκολία χωρίς ποτέ να σκέφτονται εκείνο που σκέφτονται και κάνουν δυστυχώς αδελφοί μας σήμερα και στον τόπο μας και δυστυχώς και σε άλλα μέρη του κόσμου. Αγαπητοί αδελφοί, ο Χριστός επάθησε το θάνατο να τον πατούμε και εμείς. Ο Χριστός επάθησε το θάνατο να τον πατάει καθένας από εμάς και να διώχνει και να απομακρύνεται από κάθε σκέψη αυτού του είδους. Είναι ανάγκη όχι μόνο σήμερα να φοβούμε και στα επόμενα χρόνια όπου οι άνθρωποι ίσως να έχουμε και δεν έχουμε να μην έχουμε, ίσως να έχουμε ακόμα μεγαλύτερες δυσκολίες αλλά σωτηρία στον κόσμο, ότι ανέστη Χριστός τους παντοδήμονας. Αυτό το ήμουν λέει ότι σήμερα υπάρχει στον κόσμο σωτηρία. Όχι στην Ελλάδα μόνο, αλλά σε όλο τον κόσμο υπάρχει σωτηρία, διότι ο Χριστός αναστήθηκε. Η Ανάσταση του Χριστού είναι η σωτηρία όλων των ανθρώπων και όλου του κόσμου και εμάς. Και υπάρχει σωτηρία. Πολλές φορές ερωτώμαστε τι γίνεται, πού πάει ο κόσμος, τι είναι ο κόσμος, πώς κάνει και ο καθένας από εμάς μπορεί να ψάχνει αλλά πάντων να βρίσκει τη σωτηρία μέσα του, μπορεί να βρίσκει ότι δεν είμαστε υποψήφοι για οποιοδήποτε χαμό.
Έλα! Έλα! Non vedi perché? Αυτό είναι, ναι. Κοίτα σε ένα... το κόλλο, σε ένα αυτοκίνητο. Czy dostra? Όχι, φέτος είναι τόσο άγρια, ρε παιδί μου. Dostra, pa presiš kako? Hvala, kamo ćeš? Κάμερα μην παίζει το φάτι με μηχανή. Κάμερα μην παίζει.